Είμαστε έτοιμοι να ανακαλύψουμε την Μεσημβρία ή αλλιώς Νεσέμπαρ, μια πόλη πάρα πολύ παλιά από την αρχαιότητα που είναι χτισμένη στην ακτή της Μαύρης Θάλασσας. Από τον 6ο αιώνα βασικά, Ναι, ακριβώς, από τον 6ο αιώνα π.Χ. συγκεκριμένα να πούμε. Είναι πολύ σημαντική σημασία όσον αφορά την ιστορία και τον πολιτισμό εδώ πέρα, γιατί είχαμε ουσιαστικά μια πόλη σε κομβικό σημείο. Ήταν ουσιαστικά οι Βυζαντινοί, οι Οθωμανοί πέρασαν από εδώ. Έχουμε ουσιαστικά ένα πολύ στρατηγικό σημείο, το οποίο σημαίνει ότι εδώ οι άνθρωποι που κατοικούσαν είχαν να πολεμήσουν συχνά διάφορες δυνάμεις οι οποίες περνούσαν από την περιοχή, και γι' αυτό έχουμε τείχη Βυζαντινά. Έχουμε ιστορία ακόμη και από την Θράκη, η οποία έχει επιβιώσει εδώ. Έχουμε πολλές εκκλησίες. Πέρασε στην UNESCO το 1983-84, κάπου εκεί, ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς. Και γι' αυτό πολλοί άνθρωποι έρχονται να κάνουν ουσιαστικά είτε θρησκευτικό τουρισμό, είτε τέλος πάντων ένα ταξίδι στην ιστορία. Εδώ βλέπουμε ότι όντως έχουμε θρησκευτικό τουρισμό ξεκάθαρα σε αυτό το σημείο της πόλης. Εικόνες. Να πούμε ότι η πόλη είναι χτισμένη από δωρεείς απίκους της Μεγάλης Ελλάδας. Τον 6ο αιώνα λοιπόν ιδρύθηκε η πόλη. Αυτή τη στιγμή όμως έχει μετατραπεί σε τουριστικό θέρετρο. Μπορώ να δω τουρίστες από πολλά μέρη και τουριστικά είδη εκτός από αγιογραφίες. Ναι, σουγιάδες, πεταλούδες. Δίπλα από τις αγιογραφίες έχουμε και τις σουγιάδες. Ναι. Τουλάχιστον εδώ και σιδηρογροθιές. Να κάνουμε την προσευχή μας και μετά να χρησιμοποιήσουμε και μια σιδηρογροθιά. Πολύ ενδιαφέρουσα, ας πούμε, εδώ ο συνδυασμός, αν θέλετε. Πλακόστρωτο έχουμε κάτω, να το πούμε και αυτό. Και κάποιες ακόμα ζωγραφιές, καλλιτεχνίες, αλεπούδες, κατσίκες, γάτες, άλογα. Και εδώ έχουμε κάποια σκουλερίκια, κουκουβάγες, κούπες και πιάτα. Να πούμε ότι η πόλη έχει περίπου 15.000 κατοίκους αυτή τη στιγμή και κατοικούνταν ως επιτοπλίστων από Έλληνες μέχρι τον 20ο αιώνα. Βέβαια, πλέον κατοικείται από Βουλγαρούς. Και τώρα είμαστε μπροστά από την Αγία Σοφία Βασιλική της Μεσημβρίας, που είναι ένα από τα πιο σημαντικά μνημεία της πόλης. Ναι, η αρχική εκκλησία ουσιαστικά χτίστηκε τον 5ο-6ο αιώνα μετά Χριστόν και στη συνέχεια στη σημερινή του μορφή χτίστηκε τον 9ο αιώνα μετά Χριστόν. Να πούμε ότι η πόλη ουσιαστικά καταλήφθηκε από τους Βούλγαρους τον 9ο αιώνα για μικρό χρονικό διάστημα και στη συνέχεια τον 14ο αιώνα μετά Χριστόν. Μετά όμως πέρασε στα χέρια των Οθωμανών εκεί όταν είχαμε την άλωση της Κωνσταντινούπολης και στη συνέχεια ξαναπέρασε στους Βούλγαρους σε πιο πρόσφατα χρόνια. Σήμερα σώζονται μόνο ερείπια από ό,τι μπορούμε να δούμε, αλλά η αρχιτεκτονική φανερώνει το πόσο μεγαλοπρεπές ήταν αυτό το κτίριο, αυτός ο ναός. Συνεχίζουμε να περπατάμε σε αυτή την όμορφη πόλη, η οποία πέρασε στα χέρια της Βουλγαρίας το 1878 με τη συνθήκη του Βερολίνου. Φυσικά η Βουλγαρία αργότερα μετέπειτα απέκτησε πλήρως την ανεξαρτησία της από τους Οθωμανούς το 1908. Περπατάμε λοιπόν στα καλντερίμια αυτής της πόλης που πλέον αποτελεί ένα τουριστικό θέρετρο για πολλούς ανθρώπους. Μιλάμε για μαγαζάκια αριστερά και δεξιά που πουλάνε σεμεδάκια, διάφορα χειροποίητα και ντυτά. Έχουμε εδώ μπρελόκ, διάφορα κολλιέ κλπ. Έχουμε κάποια ρούχα στο αριστερό μας χέρι. Σιγά σιγά βλέπω συνδυάζονται και τα χειμερινά. Έχουμε και κάτι πιο καλοκαιρινό, αλλά πιο μέσα βλέπω ότι έχουμε και κάποιες ζακέτες, κάποιες φούτερ, τσαντάκια. Εδώ έχουμε πίνακες φυσικά. Είναι πολύ όμορφο έτσι το κλίμα και η αρχιτεκτονική των κτηρίων. Πολλά από αυτά είναι από τον 19ο αιώνα, αυτά τα ξύλινα κτίρια. Εδώ έχουμε ντόπια προϊόντα, αυτά είναι κρασιά, βουλγαρικά κρασιά και λικέρ. Ναι, ωραίο μπουκάλι. Πολύ ωραίο. Και μαρμελάδες, είναι αυτές. Ναι, μαρμελάδες από ροζ δαμάσκηνα. Γυαλιά ηλίου. Βλέπουμε εδώ και ένα ξεσκονόπανο. Εδώ βλέπουμε επίσης κάποια καραμελωμένα φιστίκια και άλλους ξηρούς καρπούς. Κάποια αθλητικά σορτσάκια και μπλουζάκια. Και συνεχίζουμε να περπατάμε και να ανακαλύπτουμε. Νομίζω ότι άκουσα παπαγάλο. Έχει ένα παπαγάλο κάπου εδώ κάποιος. Μωρό είναι. Εκτός αν ήταν ένα μωρό. Και εδώ βλέπουμε κάποια καβούρια και κοχύλια και κάποιους υπόκαμπους. Για να δούμε. Δεν είμαι σίγουρος αν ακούω τη θάλασσα ή την κυκλοφορία του αίματός μου.